Γεια σας, είμαι ο Δημήτριος Μπεθάνης. Θέλω να πω δύο λόγια για το πρόβλημα που έχει ενσκύψει τις τελευταίες δεκαετίες μεταξύ των Σκοπίων και της Ελλάδος σχετικά με την ονομασία αυτής της μικρής χώρας. Θα ήθελα να πω πάρα πολλά στοιχεία που θα είχαν ενδιαφέρον από τον αρχαίο κόσμο, που θα έδιναν τη δυνατότητα και στον τελευταίο να καταλάβει ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν παντελώς άδικο. Αλλά αυτό θα ήταν ένα λάθος από την πλευρά μου να αρχίσω να λέω που βρήκαμε τα ονόματα, από πού έρχεται ο Πτολεμαίος, ο άδερφος του Αλεξάνδρου, γιατί ο Φίλιππος βάζει τα άλογα που έχουν κερδίσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες στα νομίσματά του. Θα μπορούσα να πω πολλές άγνωστες πτυχές της ιστορίας που δεν είναι καταγεγραμμένες από δική μου έρευνα. Αλλά αυτό θα ήταν ασφάλμα αν μίλαγα για την αρχαία ιστορία, γιατί αυτό κάνει η Ελλάδα όλες αυτές τις δεκαετίες και δεν έχει ωφεληθεί σε τίποτε. Γιατί, ενώ η Ελλάδα έχει 100% το δίκιο με την πλευρά της, με το μέρος της, διότι μιλάμε σε ένα λαό που επιμένει να είναι αναλφάβητος κατ' επιλογή. Οι Σκοπιανοί έχουν μάθει, όχι όλοι οι Σκοπιανοί, να λέμε την αλήθεια, οι Σκοπιανοί που λένε ότι είναι λόγοι και ακαδημαϊκοί άνθρωποι έχουν μάθει 5 λέξεις αρχαία ελληνικά και νομίζουν ότι ερμηνεύουν την αρχαία ελληνική γραμματεία όπως αυτούς τους βολεύει, όπως αυτοί νομίζουν, όπως αυτοί πιστεύουν ή όπως θέλουν. Δηλαδή διαστρεβλώνουν την ιστορία. Ως εκ τούτου εγώ θα αποφύγω την αρχαία ιστορία και θα πάω κατευθείαν στη σύγχρονη ιστορία. Στο τέλος το σκοπιανό πρόβλημα είναι ένα πρόβλημα που τώρα γράφεται η ιστορία. Αυτή τη στιγμή γεννιέται, είναι ζωντανή. Δεν έχει βγει το βιβλίο ακόμη, τώρα γράφεται η ιστορία. Πώς βρήκαν αυτοί οι άνθρωποι αυτή την ιδέα μέσα στο μυαλό τους, πώς γεννήθηκε η Μακεδονία, η σχέση, αυτή είναι Σλάβοι, είναι Ιούγκο-Σλάβοι, είναι Νότιοι Σλάβοι, το ξέρω. Πώς τους γεννήθηκε η ιδέα ότι σχετίζονται με τη Μακεδονία και με το έθνος ιδίως της Μακεδονίας, πέρα από τη γεωγραφία. Ξέρετε ότι μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Ελλάδα είχε την ατυχία να ζήσει τη σκληρότερη στιγμή στη σύγχρονη ιστορία της. Δεν έχει ζήσει τέτοια κατάπτωση σε κανένα σημείο της νεότερης ιστορίας, ούτε στην Ελληνική Επανάσταση. Αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Ελλάδα σύρθηκε από τους ανόητους Έλληνες που ήθελαν να την οδηγήσουν στα νύχια της δικτατορίας της Σοβιετικής Ένωσης και οδηγήθηκε η Ελλάδα σε έναν εμφύλιο πόλεμο, από τον οποίο εμφύλιο πόλεμο απόλυσε περισσότερες ψυχές από ό,τι στον πραγματικό πόλεμο. Είμαστε υποχρεωμένοι, άσχετα τη συμφιλίωση που όλοι οι Έλληνες επικαλούνται, να λέμε την πραγματική αλήθεια ως έχει. Δεν μπορούμε να αποκρύψουμε την ιστορία χάρη κάποια συμφιλίωση. Η ιστορία δεν γίνεται να την αλλάξεις. Γιατί να την αλλάξεις διαστρεβλώνεις τα πάντα και μετά μαθαίνουν οι άνθρωποι ένα λάθος και μετά ακολουθεί άλλο λάθος κλπ. Ο εμφύλιος πόλεμος κόστισε περισσότερες ανθρώπινες ζωές στην Ελλάδα από τον πόλεμο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι σε ορισμένα σημεία εκτραχύνθηκε τόσο η ανοησία αυτών των προδοτών της Ελλάδος που έφτασαν σε σημείο να κάνουν εγκλήματα του απλού ποινικού δικαίου. Άρπαζαν τα παιδιά, τα Ελληνόπουλα, από τα σπίτια τους, από τις μητέρες, από τους πατεράδες, από τις γιαγιάδες, από τους συγγενείς και τα έστελναν στο παραπέτασμα, όπως λεγόταν τότε, στις δικτατορίες του Ανατολικού Μπλοκ. Γιατί? Για να μην γίνουν βασιλοφασίστες τα παιδιά ή κάπως έτσι, δεν θυμάμαι και τον όρο που λέγαν αυτοί οι προδότες του έθνους. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, όταν είδαν ότι δεν μπορεί να αρπάξουν την Ελλάδα από το δυτικό κόσμο, γιατί δυτικός κόσμος και δημοκρατίας είναι η ίδια η Ελλάδα. Το συμβόλαιο που λέει ιδρυτική πράξη δυτικού κόσμου και δημοκρατιών έχει υπογραφεί εδώ στην Αθήνα αιώνες πριν τη γέννηση του Χριστού. Αυτοί είναι τα παιδιά μας, σε αυτούς ανήκουμε ψυχήτε και σώματι, είτε αρέσει στους Έλληνες ή σε άλλους ή όχι. Εμείς έχουμε γεννήσει αυτόν τον πολιτισμό και ανήκουμε εκεί στις δημοκρατίες. Όταν λοιπόν αυτοί οι προδότες του έθνους κατάλαβαν ότι δεν μπορεί να αρπάξουν την Ελλάδα, να την οδηγήσουν στην αγκαλιά της τότε Σοβιετικής Ένωσης, που παρέλαβε μια τεράστια αυτοκρατορία από τη Ρωσία και μόνοι τους την έκαναν κομμάτια, αυτοί οι ανόητοι άνθρωποι, όταν κατάλαβαν ότι χάνουν το παιχνίδι, έπαιξαν το τελευταίο τους χαρτί που λεγόταν Μακεδονία. Απεφάσισαν να διαμελήσουν την χώρα, την Ελλάδα, να την κάνουν 2 κομμάτια, το βόρειο κομμάτι να ονομαστεί Μακεδονία, πώς ήταν δηλαδή, και να πούν ότι αυτό το μικρό κομμάτι από την Ελλάδα θα φύγει, θα γίνει μια αυτόνομη χώρα που θα οδηγηθεί στο Ανατολικό Μπλοκ, δηλαδή στους κομμουνιστές εκείνης της εποχής. Εάν δεν πετύχαιναν να γίνει αυτή η χώρα, μια αυτόνομη χώρα, πάλι ήταν ευχαριστημένοι να ενσωματώσουν αυτό το κομμάτι της Ελλάδος
ή στην Ιουγκοσλαβία τότε ή στη Βουλγαρία, που ήδη ήταν κομμουνιστικές χώρες και τα είχαν καλά με το Στάλιν και με τη Σοβιετική Ένωση. Έτσι έπεσε στο τραπέζι η ιδέα Μακεδονία και Μακεδονία του Αιγαίου. Αυτή είναι μια προδοσία των Ελλήνων ξεκάθαρη, η οποία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανέναν. Γιατί αν κάποιος θέλει να το αμφισβητήσει, νομίζω ότι αυτά είναι λόγια δικά μου, αυτά είναι έγγραφα τα οποία βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην επιφάνεια. Είναι η τρίτη ολομέλεια αρχικά των κομμουνιστών της Ελλάδος και η πέμπτη ολομέλεια. Διαβάστε το κείμενο. Ποιος θέλει να δείτε ακριβώς ότι αυτά που λέω δεν είναι λόγια δικά μου του Δημήτριου Μπεθάνη, είναι η πραγματική ιστορία. Εκεί μπήκαν οι Ιουγκοσλάβοι και άρχισαν να έχουν απαιτήσεις. Διότι όταν οι Βούλγαροι είδαν τους Έλληνες προδότες, αυτοί έτρεβαν τα χέρια τους. Λέει, έχει γούστο αυτοί οι βλαμμένοι Έλληνες, γιατί δεν ήταν σωστοί οι Έλληνες αυτοί, να μας δώσουν ένα κομμάτι αυτής της χώρας. Σκεφτείτε τι έτρεβαν τα χέρια τους κυριολεκτικά αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι γεννήθηκε αυτό το πρόβλημα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε τώρα. Μέχρι στιγμής η Ελλάδα έχει κάνει διάφορες πράξεις βέβαια, αλλά σε όλα έχει αποτύχει. Όχι γιατί το λέω εγώ. Φαίνεται στην πράξη. Εδώ έχουμε απόδειξη ότι η πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα απέναντι στα Σκόπια μέχρι στιγμής είναι αποτυχημένη. Γιατί εφόσον έχουμε 100% δίκιο, πώς δεν έχει λυθεί αυτό το πρόβλημα. Άρα κάτι δεν κάνουμε σωστά. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Τι δεν κάνουμε σωστά. Πάει η Ελλάδα και μιλάει στους Σκοπιανούς για τον Αριστοτέλη, μιλάει για τον, δεν ξέρω, για τον Στράβωνα, μιλάει για όλους τους αρχαίους, για τον Ηρόδοτο, μιλάει για τον Θουκυδίδη και προσπαθεί να εξηγήσει. Τι να εξηγήσει αν δεν θέλει να ακούσει ο άλλος. Αλλά επιπλέον πάει και λέει τα ίδια στην παγκόσμια κοινότητα. Η παγκόσμια κοινότητα, οι χώρες που αποφασίζουν τώρα, που γράφουν την ιστορία του πλανήτη, όταν τους μιλήσεις για 2 και 2.500 χρόνια π.Χ., αυτές οι χώρες δεν υπήρχαν. Ούτε ξέρουν τι τους λέμε, ούτε καταλαβαίνουν τι τους λέμε. Γι' αυτό και λένε βρέστε τα, όσο φύλλα προσκύμενοι να είναι απέναντι στην Ελλάδα. Ως εκ τούτου έχουμε αποτύχει. Τι πρέπει να κάνει όμως η Ελλάδα τώρα, εδώ στο σημείο που έχουμε φτάσει, γιατί δεν μπορεί η ανθρωπότητα να βαδίζει προς μια κατεύθυνση και να προσπαθεί να ευημερεί, να ζήσει καλύτερες ημέρες και να γράψει την ιστορία όπως πρέπει και εμείς να ταλαιπωριόμαστε με μια μικρή χώρα που είναι δίπλα μας. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό εδώ θέλω να επικεντρωθώ. Γι' αυτό δεν μιλάω τόσο για την ιστορία. Εάν συνεχίσουμε να μιλάμε για την ιστορία, συνεχώς κυριολεκτικά θα σερνόμαστε πίσω από τους Σκοπιανούς. Γιατί αυτούς δεν τους ενδιαφέρει η ιστορία. Αυτοί κοιμήθηκαν με την ιδέα της Μακεδονίας, ξύπνησαν μια φορά από το ζωφερό σκότος γιατί ζούσαν στις κομμουνιστικές χώρες και όταν άνοιξαν τα μάτια θυμήθηκαν εκεί που είχαν μείνει τότε. Ότι η Μακεδονία τους ανήκει, η Θεσσαλονίκη είναι δικιά τους, η Καβάλα είναι δικιά τους, το Αιγαίο είναι δικό τους και όλες αυτές τις ανοησίες που λέγανε οι κομμουνιστές οι Έλληνες τότε. Αλλά τώρα φυσικά επειδή αυτό δεν γίνεται πρέπει να λυθεί αυτό. Πώς θα λυθεί? Εγώ έχω επισκεφτεί ο ίδιος τα Σκόπια πολλές φορές και μπορώ να πω το εξής, ότι εκτός τους αναλφάβητους Σκοπιανούς που διαστρεβλώνουν συνειδητά την ιστορία, υπάρχουν και φτωχοί άνθρωποι τώρα στα Σκόπια, να λέμε την αλήθεια, οι οποίοι περιμένουν να γεννήσει η κότα για να φάνε. Περιμένουν να αρμέξουν την κατσικούλα τους για να φάει το παιδί να πάει στο σχολείο. Δηλαδή έχει φτωχούς ανθρώπους εκεί. Δεν μπορούμε εμείς να έχουμε μια επιθετικότητα απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους ή μια αδιαλαξία. Πρέπει οπωσδήποτε απέναντι σε αυτούς να έχουμε μια διπλωματία, να τους συμπαρασταθούμε, να τους βοηθήσουμε, όσο δύναται βέβαια, και να έχουμε μια αγαθή σχέση με το λαό. Ας αφήσουμε τους ανόητους που διαστρεβλώνουν την ιστορία. Όμως πώς θα το κάνουμε αυτό? Εγώ πιστεύω το εξής. Όλα τα χρόνια η Ελλάδα, και αυτό προτείνω τώρα δημόσια, όλα τα χρόνια η Ελλάδα σέρνεται πίσω από τους Σκοπιανούς, γιατί έχει εμπλακεί σε αρχαίες ιστορίες που δεν ενδιαφέρουν τους άλλους λαούς. Να σταματήσει αυτό το δόγμα που ακολουθεί η Ελλάδα έως σήμερα, τι ήταν ο Αλέξανδρος, τι δεν ήταν, και να αλλάξει αυτό το παιχνίδι, να παρουσιάσει αυτό που θέλει στην παγκόσμια κοινότητα με έναν άλλο τρόπο. Τι θα έκανε ο παππούς μας ο Σωκράτης? Την απόφαση που ήθελε θα ανάγκαζε τους άλλους λαούς πνευματικά να την πούν αυτοί, να εκμεεύσει αυτό που θέλει. Αυτό θα έκανε ο προγονός μας. Άρα και εμείς πρέπει να λειτουργήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει να κάνουμε μια υπέρβαση, πρέπει να πετάξουμε πάνω από τον πλανήτη, πάνω από τα Σκόπια, πάνω από την παγκόσμια κοινότητα και να πάμε πιο μπροστά στο μέλλον, να δούμε τι συμφέρει να κάνουμε. Αυτό που μπορεί να πει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι το εξής, κατά την ταπεινή μου κρίση, και μπορεί να βοηθήσω με αυτό. Ελπίζω να μπορώ να βοηθήσω. Η Ελλάδα πρέπει να πάει στα κέντρα που παίρνουν τις αποφάσεις, που είναι οι φίλοι της Ελλάδας, η Ευρώπη δηλαδή στην πραγματικότητα και η Αμερική, γιατί αυτοί γράφουν την ιστορία. Και θα πει το εξής, φίλοι μου, υπάρχει ένα κομμάτι που έμεινε από την επάρατη δικτατορία των κομμουνιστών στα σύνορα της Ελλάδος. Προσέξτε,
Και αυτοί οι άνθρωποι, όχι εμείς οι Έλληνες, όχι εγώ Δημήτριος Μπεθάνης, αυτοί οι άνθρωποι δηλώνουν Έλληνες. Αυτοί δηλώνουν ότι είναι απόγονοι του Αλεξάνδρου, του Φιλίππου, της Ολυμπιάδας κλπ. Ως γνωστόν ο Αλέξανδρος κατάγεται από το ένα σκέλος από τους Ηρακλειδείς, από την Θήβα. Από το άλλο σκέλος από τη μητέρα του Αικιδής κατάγεται από την Αίγινα. Δηλαδή ούτε λίγο ούτε πολύ οι γείτονές μας εκεί λένε ότι είναι Έλληνες με καταγωγή από την Αίγινα και από την Θήβα. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε εμείς που είμαστε η μητέρα τους η Ελλάδα? Σταματάμε να αρνούμαστε την ελληνικότητα αυτού του λαού αφού θέλει να είναι Έλληνες. Θέλετε να είσαστε Έλληνες? Ένωση τώρα. Δεν το λέμε εμείς, διότι αν το πούμε εμείς, αμέσως θα γεννήσουμε καχυποψία, θα γεννήσουμε ίντρικες, θα γεννήσουμε θυμό και θα πούμε, μα τι θέλετε τώρα, μια μικρή χώρα, θέλετε ας πούμε να τους τιμωρήσετε ή θέλετε να τους αρπάξετε? Όχι. Αυτοί το λένε. Αυτό πρέπει να είναι από εδώ και πέρα το δόγμα των Ελλήνων. Όχι το γενεαλογικό δέντρο. Όχι τι λέει η ιστορία. Αφήστε, ο Αριστοτέλης είπε αυτό. Δεν πάμε σε αυτό. Κάτι που να μπορούν να το καταλάβουν τώρα οι πολιτικοί στην παγκόσμια κοινότητα. Ένωση τώρα. Γιατί? Γιατί αυτοί, προσέξτε, αυτό είναι καθοριστικό που λέω, αυτό αλλάζει το δόγμα. Αυτοί λένε ότι είναι Έλληνες, όχι εμείς. Μπορούμε λοιπόν εμείς ως η μητέρα Ελλάδα να αφήσουμε αυτή τη μικρή χώρα που ζουν Έλληνες να μείνει έξω από τα σύνορά, έξω από τη χώρα, από τη μητέρα δηλαδή την Ελλάδα και να έχουμε μια δεύτερη μικρή Ελλάδα στα σύνορά μας? Αυτοί λένε ότι είναι Έλληνες. Η λύση είναι μία, ένωσης. Και όταν το προτείνει επίσημα αυτό η Ελλάδα, όταν το προτείνει αυτό, θα δούμε ποιος θα σέρνεται πίσω από τον άλλο. Πρέπει να πάει μπροστά η Ελλάδα για να ακολουθούν οι άλλοι. Βέβαια για να γίνει αυτό, γιατί δεν σημαίνει τώρα, όπως λένε μερικοί, είναι μια μικρή χώρα να έχουμε μια επιθετικότητα, φυσικά δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, ούτε γίνεται ούτε κατά διάνοια. Υποσχεθείτε σε συνδυασμό με την Ευρώπη ότι θα τους δώσετε έγγραφα με τα οποία θα κυκλοφορούν μέσω Ελλάδος ελεύθεροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υποσχεθείτε σε αυτούς τους φτωχούς ανθρώπους ότι μέσα από μια ομοσπονδία ή από μια κοινοπολιτεία με την Ελλάδα ότι θα έχουν το δικαίωμα να είναι προστατευμένοι κάτω από την ομπρέλα του ΝΑΤΟ. Να μπορεί ένας να του δώσουμε. Εδώ επιτρέπουμε σε γυναίκες που είναι τυλιγμένες με 40 κουβέρτες και με τους άντρες τους και έρχονται εδώ και λες ότι είμαστε πρόσφυγες ή ότι είμαστε μετανάστες και τους δεχόμαστε εδώ. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε λίγο υπέρ αυτού του φτωχού λαού? Φυσικά και μπορούμε, έχουμε τη δυνατότητα. Άρα το δόγμα να αλλάξει, προτείνω εγώ, ένωσης. Δεν το λέμε εμείς, αυτοί το λένε γιατί δηλώνουν Έλληνες. Ελπίζω με αυτό το μικρό βίντεο που ανεβάζω να βοηθήσω κάπως. Ευχαριστώ.